Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Θωμαίδης Trail. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα review. Σήμερα έχω επιλέξει να είμαι στο στούντιο μόνος μου, με εσάς, εγώ και εσείς, κανένας άλλος, γιατί είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Έχουμε μαζί μας σήμερα στο στούντιο τη Βασίλισσα. Ήταν ένα ραντεβού το οποίο το περίμενα πάρα πολύ καιρό και θα ήθελα να μείνουμε οι δυο μας στο στούντιο, εγώ και εσείς, για να μιλήσουμε για τη Βασίλισσα. Η Λασπορτίβα λοιπόν έχει έρθει εδώ σήμερα να μας δείξει το καινούργιο της παπούτσι, το πιο νέο παπούτσι σχεδιαστικά, το οποίο το λέει Prodigio. Prodigio στα Ιταλικά σημαίνει πανέμορφο, σημαίνει κάτι το ιδιαίτερο. Έτσι λοιπόν επέλεξε να δώσει το όνομα σε αυτό το παπούτσι και δεν νομίζω να το επέλεξε τυχαία. Να ευχαριστήσουμε καταρχάς την Λασπορτίβα Greece, η οποία μας έδωσε το παπούτσι, να το ξεζουμίσουμε. Σε αυτό το review θα μιλήσουμε στην αρχή για το παπούτσι και μετά θα βγούμε έξω στο πεδίο, στο βουνό, να το τεστάρουμε, να το δοκιμάσουμε και θα επανέλθουμε πάλι πίσω για να σας πω τη γνώμη μας. Ας ξεκινήσουμε όμως λίγο να δούμε τι είναι το Prodigio. Οι τεχνικές παραγωγής και σχεδίασης των παπουτσιών εξελίσσονται μέρα με τη μέρα πλέον με πολύ γοργούς ρυθμούς. Η Λασπορτίβα λοιπόν δεν θα μπορούσε να μείνει πίσω σε αυτές τις εξελίξεις. Την βλέπουμε και αυτή σιγά σιγά ότι πάει να αλλάξει ταχύτητα πλέον, να φύγει από τα πιο παλιά μοντέλα όπως είναι το Akasa, όπως είναι το Ultra Raptor, τα οποία έχουν αφήσει εποχή βέβαια, έτσι, τα έχουν φορέσει ειδικά οι Έλληνες πάρα πολύ, όμως ήρθε η ώρα να προχωρήσει ένα βήμα μπροστά, όπως προχωρούν όλες οι εταιρείες. Ξεκίνησε λοιπόν, μας λάνσαρε το Jackal, που ήταν όντως μια αλλαγή για την εταιρεία και μετά από 2 χρόνια εντατικής μελέτης πλέον μας παρουσιάζει το Prodigio. Δεν ξέρω αν άλλη εταιρεία έχει χρώμα κατά τεθέν. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω. Η Λασπορτίβα έχει χρώμα κατά τεθέν. Υπάρχει το σήμα κατά τεθέν που έχουν πολλές εταιρείες. Εδώ όμως έχουμε και χρώμα κατά τεθέν. Από μακριά θα δεις στο βουνό ένα δρομέα με κίτρινο, κόκκινο, μαύρο και θα πεις παιδιά αυτός φοράει Λασπορτίβα. Τέλος. Είναι πολύ σημαντικό να καταφέρεις να πετύχεις κάτι τέτοιο. Εκτός από το κλασικό χρώμα, το χρώμα κατά τεθέν που λέμε για τη Λασπορτίβα, το παπούτσι βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Θα το δούμε σε μπλε, θα το δούμε σε τυρκουάζ με κίτρινο και πορτοκαλί και θα το δούμε και σε ένα πολύ ωραίο κρέμ λαχανί, το οποίο είναι και πιο καλοκαιρινό πιστεύω. Έχουμε επιλογές λοιπόν για όλα τα γούστα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε όμως, θα τα αφήσουμε λοιπόν τα υπόλοιπα στην άκρη και θα ξεκινήσουμε λίγο με το παπούτσι. Να το δούμε λίγο από κάτω προς τα επάνω. Πρώτα απ' όλα μιλάμε για μια πάρα πολύ μοντέρνα σχεδίαση, ελαφριά. Έχουμε στο κάτω μέρος τη σόλα Friction Red της Λασπορτίβα, η οποία μάλιστα έχει διαφορετική γόμα. Βλέπετε στο μπροστά μέρος έχει πιο μαλακή γόμα, μαύρη, και στο πίσω μέρος στις άκρες έχει την κόκκινη γόμα, η οποία είναι λίγο πιο σκληρή για να μπορέσει να αντέχει λίγο στις πέτρες. Friction Red λοιπόν για την Λασπορτίβα, το κάτω μέρος της σόλας, και αποτελεσματικό, το ξέρουμε, το έχει αποδείξει. Ενδιάμεσα λοιπόν στη σόλα και στη μεσόσολα έχει και rock plate. Πολύ σημαντικό. Ξέρουμε ότι η Λασπορτίβα της αρέσει να διατηρήσει το όνομα της αντοχής, οπότε κρατάμε το rock plate εδώ για να αντιστεκόμαστε στις πέτρες. Και θα πάμε τώρα να μιλήσουμε για τη μεσόσολα. Εδώ είναι πλέον η αλλαγή όλη που έχει κάνει. Έχει χρησιμοποιήσει την X-Flow μεσόσολα, η οποία είναι πάρα πολύ μαλακή. Όπως βλέπετε, δηλαδή, την πιέζω και εγώ εδώ με το χέρι, πολύ μαλακή και ταυτόχρονα πολύ ελαστική. Δηλαδή θα δούμε το παπούτσι ότι έχει ένα πολύ ωραίο ελαστικό, βλέπετε εδώ, στρετσάρισμα, το οποίο τα παλιά παπούτσια της Λασπορτίβα δεν το κάνανε με τίποτα, ήταν πολύ σκληρά σε αυτό το κομμάτι. Εδώ λοιπόν ξεκινάει και αλλάζει πλέον η Λασπορτίβα, ακολουθεί το δρόμο και την τεχνολογία της εποχής, πάμε σε πολύ μαλακή μεσόσολα και πάμε και στο πάνω κομμάτι του παπουτσιού, το οποίο θα το δούμε ότι είναι τρομερά αεριζόμενο. Έχει τρομερά διαπνέον υλικό, ανακυκλώσιμο υλικό. Ανακυκλώσιμα είναι όλα τα υλικά που χρησιμοποιεί σε αυτό το παπούτσι η Λασπορτίβα. Είναι ατάσιο όπως λέμε πάλι, ακολουθεί και εκεί. Έχουμε λοιπόν μπάμπερ γύρω-γύρω στο παπούτσι, ειδικά στο μπροστινό μέρος, όχι πολύ σκληρό. Η Λασπορτίβα συνήθως σου βάζει σκληρά πλαστικά μπροστά. Εδώ φεύγουμε και από αυτό το κομμάτι. Πάμε σε λίγο πιο
μαλακό μπάμπερ, κάνει δουλειά όμως, σύμφωνη, καθώς έχει προσέξει πάρα πολύ το κομμάτι της γλώσσας. Στο μπροστινό κομμάτι εδώ που ακουμπάνε τα κορδόνια, θα δείτε έχει βάλει πάρα πολύ ωραίο μαξιλαράκι, για να μην νιώθεις το κορδόνι την ώρα που το σφίγγεις. Τρομερό κράτημα η γλώσσα στο μέσα μέρος του παπουτσιού, θα δούμε και αριστερά και δεξιά, έχει η μάντα, όπου δεν αφήνει τη γλώσσα να φύγει και να μας ενοχλήσει την ώρα που τρέχουμε, καθώς και σε αυτά τα σημεία εδώ τα κόκκινα, όπου δεν είναι το παπούτσι, έχει πάλι μέσα η μάντα που σου πιάνει το πόδι εδώ, πάνω ουσιαστικά, στο πέλμα. Τρομερό κράτημα αυτό. Πάρα πολύ ωραίος είναι και ο σχεδιασμός της στέρνας. Θα δούμε, έχει βαθύ πάτημα μέσα. Θα δούμε στις δοκιμές πώς θα πάει αυτό το βαθύ πάτημα για να έρθει να σου πιάσει καλά την αχίλιο. Καλό το βλέπω εγώ που είναι βαθύ. Θα το δούμε όμως στις δοκιμές, θα το δοκιμάσουμε. Καθώς και το κορδόνι της, το οποίο είναι και αυτό από ανακυκλώσιμο υλικά. Έχουμε βάρος 295 γραμμάρια. Έχουμε στο πίσω μέρος 34 χιλιοστά απόσταση από το έδαφος, 28 χιλιοστά στο μπροστά μέρος, το οποίο αυτό το αποτέλεσμα μας δίνει ένα drop 6 χιλιοστών. Και εδώ λοιπόν η La Sportiva ακολουθεί την τάση της εποχής. Φεύγουμε από αυτά που ξέραμε, τα 9 χιλιοστά, τα 8 χιλιοστά, ερχόμαστε στα 6 χιλιοστά και νομίζω ότι καλά κάνει και πάει προς τα εκεί. Η τιμή τώρα για αυτό το παπούτσι, πριν ξεκινήσουμε να το βάλουμε στο χώμα, είναι μια τιμή, η ενδεικτική τιμή ξεκινάει από τα 160 ευρώ. Είμαστε ok πλέον, έχουμε φτάσει να είμαστε ok πλέον σε αυτές τις τιμές. Δεν θα μπορέσεις εύκολα να βρεις κάποιο καλό παπούτσι ποιοτικό αντοχής, που ξέρετε ότι η La Sportiva φημίζεται για την αντοχή της, κάτω από τα 160 ευρώ, οπότε θεωρώ ότι είναι μια αφετηριακή τιμή για ένα καλό παπούτσι. Είμαστε ok, πολύ πρόσθετη τιμή για τη La Sportiva και θα το κρίνετε εσείς τώρα αυτό βέβαια. Αυτά προς το παρόν, αυτές οι λεπτομέρειες προς το παρόν. Έχω τρομερή περιέργεια να δω πώς θα αντιδράσει στο βουνό. Οπότε λοιπόν φεύγω, μπαίνω βουνό, σας παίρνω μαζί μου, τεστάρουμε και γυρνάμε για να κουμπίσουμε το παπούτσι στο ξύλο της αλήθειας. Φύγαμε. Καλημέρα σας παιδιά, είμαστε στην Πεντέλη, στο τελευταίο κομμάτι που έχει μείνει πράσινο στο βουνό, σαν μια τούφα. Έχουμε σήμερα προπόνηση, έχουμε ανηφόρες δυναμικό βάδιν, 2-15 λεπτά. Φορέσαμε τα Protigio, πάμε να τα σφίξουμε γερά και να φύγουμε για τις ανηφόρες. Πάμε. Let's go. Πάει το πρώτο 15 λεπτό, παιδιά. Κατάβαση. Πάμε για το δεύτερο. Γυρίσαμε, μπήκαμε πίσω στο στούντιο, πλέον το Protigio είναι σκονισμένο, έχει κάνει 60 πάρα πολύ δύσκολα χιλιομετράκια και ήρθε η ώρα να τα κουμπίσουμε στο ξύλο της αλήθειας, να δούμε τι έγινε σε αυτά τα 60 χιλιόμετρα. Λοιπόν, η εμπειρία μου ήταν καταπληκτική.
ένα παπούτσι πάρα πολύ άνετο, ειδικά στο μπροστινό μέρος του. Δεν ένιωσα σε κάποιο σημείο ότι χάνω πάτημα, πάρα πολύ σταθερό το πάτημα του Protigio. Το δοκίμασα σε βραχώδες τερέν, το δοκίμασα σε χωματόδρομο με πάρα πολύ μαλακό χώμα, το δοκίμασα σε πάρα πολύ έντονα κατηφορικά κομμάτια, όπως είδατε και στα βίντεο, το δοκίμασα σε βραχώδες τερέν, ανηφορικό και τεχνικό πάρα πολύ, ειδικά τα τελευταία 30 χιλιόμετρα στα long run που έκανα, πραγματικά το παπούτσι έφτασε στα άκρα του και στα κρατήματά του και στο χώρο που χρειάστηκα μέσα στο παπούτσι. Λοιπόν, πολύ ωραίο το κομμάτι λοιπόν μπροστά, το κενό που αφήνει στο να παίζει το πόδι μέσα, πολύ άνετο. Πάρα πολύ καλό δέσιμο στο πόδι, την ώρα που έδαινε στο παπούτσι, σου έκανε ένα lockdown εδώ, σε αυτό το σημείο που σας έλεγα εδώ, πάρα πολύ καλό κράτημα. Απίστευτο. Πολύ ελαφριά η αίσθηση του πάνω μέρους του παπουτσιού. Εδώ πιστεύω ότι είναι όλη η αλλαγή που έχει γίνει. Η σόλα, η μεσόσολα είναι σαφώς η πιο μαλακή μεσόσολα που έχω δει σε παπούτσια αλλά σπορτιβά και έχω δοκιμάσει πάρα πολλά. Η πιο μαλακή είναι εδώ, στο Protigio. Έχουμε πάρα πολύ άνετη γλώσσα, δεν με κούρασε καθόλου, δεν αισθάνθηκα ποτέ το κορδόνι να με πονάει, καθώς και στο κομμάτι πίσω του αχίλιου, που έλεγα ότι είναι βαθύ το πίσω μέρος, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Το μοναδικό ίσως που μπορώ να πω σαν, όχι πλην, σαν μία διόρθωση στο Protigio 2, ας το θέσουμε. Σε αυτό το κομμάτι εδώ, στα πλάγια και σε αυτό το κομμάτι, θα ήθελα να έχω λίγο πιο πολύ μαξιλαράκι. Να νιώθω ότι έχω λίγο πιο ψωμί. Είναι αρκετά πιο light η κατασκευή εδώ. Μόλις κράτησα το παπούτσι έτσι, κατάλαβα ότι εδώ λείπει λίγο μαξιλαράκι. Θα το ήθελα λίγο πιο πολύ. Οκ, όμως, δεν ενοχλεί καθόλου. Ίσα ίσα που αυτό προσδίδει μια πιο σπορ ταυτότητα στο παπούτσι. Αυτό το παπούτσι λοιπόν θα το πρότεινα σε μεσαίου επίπεδου δρομής. Δηλαδή, ο νέος στο βουνό μπορεί να επιλέξει από ασφάλεια να πάει σε ένα παπούτσι λίγο πιο μάτσο. Πιο χοντρό εδώ, πιο φαρδί το πάτημά του, οκ. Όταν όμως φύγεις από αυτό το επίπεδο και ξεκινήσεις πλέον να θέλεις κάτι πιο ελαφρύ, έτσι κάνουμε όλοι φαντάζομαι, κάνουμε πιο ελαφριά τα ρούχα μας, κάνουμε πιο ελαφρύ τον εξοπλισμό μας, οπότε έτσι θέλουμε και το παπούτσι μας να γίνει λίγο πιο ελαφρύ από το πρώτο μας βαρύ παπούτσι για μόνωση. Εγώ θα πήγαινα λοιπόν εδώ. Αμέσως δηλαδή μετά από την πρώτη επιλογή παπουτσιού θα πήγαινα εδώ αμέσως. Πραγματικά όταν θέλεις να κινηθείς λίγο πιο γρήγορα στο βουνό, η σόλα είναι απίστευτη στη μόνωση, ταυτόχρονα πολύ ελαφρύ βάρος στο παπούτσι, το rock plate από κάτω σε καλύπτει άνετα από θέμα πέτρας, δεν κατάλαβα τίποτα πραγματικά. Και τα τερέν τα δικά μας είναι πολύ δύσκολα εδώ στην Αττική, οπότε θα το έβαζα κάπου εκεί. Θέλω όμως να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας, γράψτε στα σχόλια, εάν το έχετε φορέσει ήδη ή αν σκέφτεστε να το πάρετε. Θέλω να μου πείτε λίγο πώς το βρήκατε κι εσείς στο Protigio. Κάπου εδώ λοιπόν τελειώνει το review. Εύχομαι να το δοκιμάσετε, να σας αρέσει. Η La Sportiva έκανε το βήμα μπροστά. Έρχεται σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα το Protigio Pro, το οποίο αυτό θα μπορούμε να πούμε ότι είναι και για beginners στο βουνό. Θα το δείτε, έχει κυκλοφορήσει ήδη στο εξωτερικό, θα το φέρει και η La Sportiva σιγά σιγά στην Ελλάδα και θα είμαστε εδώ να σας το δείξουμε. Είναι πολύ ενδιαφέρον το παπούτσι αυτό. Αυτά από μένα. Φιλιά πολλά, να είστε πάντα καλά, υγεία πάνω απ' όλα και να παραμείνετε στο μονοπάτι. Πάμε να το πούμε μαζί. Stay on trails.